Πόσες φορές κάνατε δίαιτα, αλλά η κυλίτσα και τα ψωμάκια δεν λένε να πέσουν? Για να μην αισθάνεστε άσχημα όταν φοράτε τα αγαπημένα σας ρούχα, σας έχουμε τη λύση. Το νέο Pretty Pants, το αόρατο εσώρουχο κορσές, που σας χαρίζει στη στιγμή πιο επίπεδη κοιλιά και σμιλεμένους γλουτούς. Το Pretty Pants θα το φορέσετε και θα δείτε στη στιγμή τη σιλουέτα σας να βελτιώνεται και να μικραίνει 1 έως 2 νούμερα. Θα δείτε τη χαλαρότητα να καλύπτεται. Με το Pretty Pants, αντίο ανασφάλεια. Κοιτάξτε διαφορά. Αν έχετε πάρει κάποια κιλά, με το Pretty Pants θα φορέσετε ρούχα που δεν είχατε ξαναβάλει εδώ και χρόνια. Και το κυριότερο, δεν θα αισθανθείτε ποτέ να σας φύγει το Pretty Pants. Δεν θα το δείτε ποτέ να διαγράφετε αντιαισθητικά κάτω από τα ρούχα σας, ακόμη και τα πιο λεπτά. Με την ειδική σχεδίασή του, έχει δώσει λύση σε εκατομμύρια γυναίκες σε όλο τον κόσμο. Γιατί το Pretty Pants είναι φτιαγμένο από ύφασμα spandex διπλής ύφανσης για πιο σφιχτό και τονωμένο σώμα, που όμως εσείς το νιώθετε σαν ένα παλό χάδι στο σώμα σας. Η ύφανσή του είναι χωρίς δραφές, για να μην αφήνει σημάδια και να μην διακρίνεται κάτω από τα ρούχα. Είναι διακριτικό και αόρατο, εφαρμόζει σαν γάντι, αλλά είναι άνετο σαν εσώρουχο. Μέσα από το αγαπημένο μου βραδινό φόρεμα είναι άρωτη και η κυλίτσα μου και το Pretty Pants. Τα Pretty Pants είναι τόσο άνετα και ευκολοφόρετα που θα τα φοράτε χωρίς καν να τα αισθάνεστε. Θα βλέπετε μόνο τα αποτελέσματά σας στη σιλουέτα σας. Πιο επίπεδη κοιλιά, λιγότερα ψωμάκια, ανορθωμένη και σμιλεμένη γλουτή. Με το Pretty Pants θα ξαναφορέσετε το αγαπημένο σας εφαρμοστό φόρεμα. Γιατί δεν είναι σαν τους παλιού τύπου κορσέδες, αλλά ένα προϊόν σύγχρονης τεχνολογίας. Σκληρό με τα παχάκια, αλλά απαλό με την επιδερμίδα σας. Είναι η τεχνολογία του μέλλοντος, στη γλυπτική του σώματος. Είναι ένα προϊόν διπλής χρήσης, εσώρουχο και κορσές μαζί. Μεταμορφώνει την κοιλιά σας σε δευτερόλεπτα. Αλλάζει το σώμα και τη διάθεσή σας. Χωρίς δίαιτα, χωρίς γυμναστική, χωρίς κόπο, φορώντας το μόνο. Το Pretty Pants έχει φίνα αισθητική, σαν ακριβό εσώρουχο πολυτελείας. Ποτέ δεν περίμενα ότι θα ήταν ταυτόχρονα ένα όμορφο και αισθησιακό εσώρουχο. Ποτέ δεν περιμένατε ότι ένας κορσές θα ήταν ταυτόχρονα ένα όμορφο και αισθησιακό εσώρουχο. Διαλέξτε το Pretty Pants που σας ταιριάζει. Pretty Pants κλασικό ή Pretty Pants Tanga για πιο τολμηρές εμφανίσεις. Κυκλοφορεί σε 4 μεγέθη. Small, Medium, Large και Extra Large. Το Pretty Pants σχεδιάστηκε για να κάνει την κάθε γυναίκα να αισθάνεται και να φαίνεται πιο όμορφη. Γι' αυτό το κάθε σετ περιλαμβάνει 2 τεμάχια Pretty Pants. Ένα διακριτικό μπέζ στο χρώμα του δέρματος και ένα αισθησιακό μαύρο. Εκατομμύρια γυναίκες σε όλο τον κόσμο απολαμβάνουν την άνεση και τη στήριξη του Pretty Pants. Η μεγάλη καλοκαιρινή μας υπερπροσφορά. Τώρα το σετ περιλαμβάνει και το κομψό καλοκαιρινό ρολόι Pretty Bra. Ένα κόσμημα για το χέρι σας, με ένδειξη ημερομηνίας, λουράκι σιλικόνης και περιστρεφόμενη στεφάνη. Το Pretty Pants θα το λατρέψετε κι εσείς, γιατί θα δείξει το σώμα σας λεπτότερο και σφιχτότερο. Ξεχάστε την ταλαιπωρία της δίαιτας ή τα παλιά λαστέξ. Τώρα δεν χρειάζεται να ρουφάτε την κοιλιά σας. Έχετε το Pretty Pants και θα γίνει δικό σας και μαζί το ρολόι Pretty Bra σε τιμή πάρα πολύ χαμηλή. Από 39,99 ευρώ, τώρα μόνο 19,99 ευρώ το σετ των 2 Pretty Pants. Ένα μπέζ και ένα μαύρο. Με δώρο τα έξοδα αποστολής. Τηλεφωνήστε τώρα και αποκτήστε το. Στο 2310 82 82 82. Ακόμη μια προσφορά της Diamant ΑΕ.